Ελάτε μαζί μας σε ένα γαστρονομικό ταξίδι στην Καστοριά, σε μια πόλη με πλούσια ιστορική παράδοση και απαράμιλο φυσικό κάλος. Βρισκόμαστε στην Καστοριά, στην περιοχή Ντολτσό, μπροστά στο αρχοντικό Πουλιοπούλου και έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Τέτα, η αρχόντισσα της κουζίνας εδώ στην Καστοριά. Αν φάτε από τα χεράκια της, πραγματικά θα ξανάρθετε στην Καστοριά. Ένας λόγος για να έρθετε στην Καστοριά συνέχεια να τρώτε. Ευχαριστώ πολύ για τα καλά λόγια. Να είστε καλά. Τι θα μας κάνετε σήμερα? Σήμερα θα σας κάνω ένα τελείως παραδοσιακό καστοριανό φαγητό και φτεδάκια, Ναι. με σάλτσα μακάλο. Η σάλτσα μακάλο συνοδεύει πολλά φαγητά, ακόμα και τα ψάρια της λίμνης. Μάλιστα. Ήτανε το φαγητό του φτωχού. Για να μην πετάξουν το λάδι Που έμενε όταν που τηγανίζανε. έμεναν όταν τηγανίζανε, το δένανε με λίγο αλευράκι και λίγο σκόρδο για να πάρει νοστιμιά και έβαζαν μπόλικη σάλτσα με λίγο κρέας, με ένα ψαράκι. Και έτοιμο το φαγάκι της ημέρας. Η σοφία της παραδοσιακής κουζίνας είναι αυτά τα πιάτα της φτώχειας, τα οποία έχουν τόσο γευστικό ενδιαφέρον, αλλά και ενδιαφέρον πολιτιστικής γαστρονομικής κληρονομιάς. Έχουμε και φτεδάκια, Τα οποία έχουν ανάμεικτο κιμά, δύο μοσχάρι, ένα χοιρινό, Ωραία. κρεμμύδι, σκόρδο, μαϊντανό μπόλικο, ρίγανη. Πολλοί βάζουν και δυόσμο. Εγώ δεν έχω βάλει δυόσμο. Μαϊντανό εσείς. Ναι, αυγό Ναι. και ψωμάκι. Αλευρώνουμε λοιπόν Αλευρώνουμε τα τα κεφτεδάκια μας. κεφτεδάκια. Τώρα Έτοιμα, τα έτσι. κεφτεδάκια μας είναι έτοιμα. Έχουν ροδοκοκκινήσει και από τις δύο πλευρές. Θα βγάζει τώρα από το λάδι η κυρία Τέτα. Εν τω μεταξύ είναι καταπληκτικό, έχει μαζευτεί κόσμος, παιδιά, γιατί έχει μισχομυρίσει όλη η πλατεία. Μπροστά στο αρχοντικό Πουλιοπούλου γίνεται σύναξη. Όλοι εδώ για τους ωραίους κεφτέδες. Τώρα Ναι, θα πάρουμε το σκόρδο μας, σκορδάκι τριμμένο, 2 σκελίδες. 2 σκελίδες σκόρδο. Βέβαια είναι και εξαρτάται και από την προτίμηση που έχει ο καθένας. Πολύ λίγο σκόρδο. Όλο αυτό το λάδι, κυρία Τέτα, Ναι, δεν πετάμε τίποτα. Αγρό παρθένο ελαιόλαδο. Ναι, θα βάλουμε τώρα λίγο. Μύρισε το σκορδάκι μας, Μύρισε. δεν θα τα αφήσουμε όμως να το κάψουμε να γίνει βαρύ. Θα βάλουμε 2 κουταλιές Αλεύρι. αλεύρι, μια μισή κουταλιά αλεύρι. Κατευθείαν μέσα εκεί στο λάδι που καίει. Μπράβο, τόσο απλά. Αχα. Και τώρα ανακατεύουμε με αυγοδάρτη. Ναι, μέχρι μια κουταλίτσα. Ναι, με ένα κουταλάκι να έρθει να διαλυθεί το αλεύρι μέσα στο ελαιόλαδο. Έτσι. Να δέσει σαν μια ελαφριά μπεσαμέ. Μάλιστα. Βάλουμε λίγο ντομάτα. Να σας βοηθήσω εγώ να κάνω κι εγώ κάτι. Ναι, ναι. Λίγο ντοματούλα. Συμπυκνωμένος χυμός ντομάτας, Λίγο νεράκι. λίγο νεράκι. Ντομάτα, νεράκι, Το αλάτι μας. το αλάτι μας, βεβαίως. Βάλω λίγο ακόμη, Ναι, ναι, ναι. Τώρα Ναι. ήρθε η στιγμή που θα ρίξουμε τους κεφτέδες πάλι μέσα. Α, πάλι κεφτέδες στη σάλτσα. Βέβαια τώρα θα βράσουμε... Άλλη ντοματούλα θέλετε? Όχι, είστε Όχι, καλά, έτσι. καλά είναι. Αυτό ήταν. Πω, τι θαύματα που γίνονται με ένα γκαζάκι. Λοιπόν. Και θα τους αφήσουμε να πάρουν μία βράση μέσα σε αυτή τη σαλτσούλα. Εν τω μεταξύ η σαλτσούλα θα δέσει. Κι άλλο. Μάλιστα. Εδώ πόση ώρα το υπολογίζουμε? Δεν θέλει πολύ, κανένα 5 λεπτό, 10 λεπτό. Ίσα ίσα θέλει. να δούμε ότι έχει δέσει η σάλτσα. Ίσα ίσα να δούμε και ότι ότι έχει δέσει η σάλτσα. τυλίξει ωραία τους γίνει, κεφτέδες. να μην γίνει και πολύ πυκτή η σάλτσα μας.
Αυτό είναι. Αυτά είναι. Τέλειο το φαγάκι. Ήρθε η Έτοιμο σάλτσα τώρα είναι. και έδεσε. Και έδεσε. Πήρανε και τα κεφτεδάκια μέσα το μακάλο. Έχουν γίνει πεντανόστιμα. Αυτά είναι. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Τα σερβίρουμε. Τα σερβίρουμε. Η μαγική ώρα, η καλύτερη μας, κυρία Τέτα. Ναι. Να είστε καλά. Βέβαια, Πάντα αυτά. γεροί και δυνατοί. Ευχαριστώ πολύ. Αυτά τα σερβίρανε σε βαθύ πιάτο. Γιατί είπαμε ότι βάζανε πολύ ζωμό. Και τρώγανε το ζωμό σαν σου πίτσα δηλαδή. Όχι, βάζανε Αλλά ψωμάκι μπράβο, μέσα. αυτό είναι. Για να χορτάσει ο κόσμος. Ναι. Το ψωμάκι μέσα στο ζουμάκι. Μπράβο, για να χορτάσει ο κόσμος. Εξαιρετικό. Πάρα πολύ ωραίο. Έτοιμη όπως βλέπετε, με το πυρούνι στο χέρι, να μην καθυστερώ. Καίει, κυρία Τέτα. Λίγο και πρόσεχε. Γιατί μόλις τα βγάλαμε, είναι καυτά. Αλλά ποιος αντιστέκεται. Ποιος αντιστέκεται. Παιδιά, η σάλτσα έχει όντως εισχωρήσει μέσα στο κιμά, μέσα στο κεφτέ και έχει γίνει εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Φέρατε και τον πειρασμό εδώ, κυρία Τέτα. Ναι. Και το ψωμάκι για βούτα. Και το Είναι ψωμάκι δυνατό για τώρα. βούτα. Ποιος θα αντισταθεί. Ποιος θα αντισταθεί. Σας άρεσε. Να μείνω εδώ. Να μείνετε. Μέσα στο εστιατόριο να με υιοθετήσετε. Βεβαίως και η καστοριά είναι πολύ ωραία. Η καστοριά είναι απίθανη. Είναι εκπληκτική. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια. Μύρισε η καστοριά από τις ωραίες μυρωδιές. Ευχαριστούμε. Ωραία.